show here. You did the right thing, but whoever gave you this, an asshole. Προσπάθησαν μετά το 2-1 λίγο εκεί και το πέναλτι δικαιωματικά, το Περιστέρι πήρε λίγο τα πάνω του, ήταν καλύτερο, κέρδισε στο τέλος και κέρδισε τον αγώνα τέλος πάντων. Θα ήθελα όμως να σταθώ περισσότερο στην προσπάθεια που είπατε και εσείς πριν των παιδιών, γιατί είμαστε, και τις αλλαγές που έχουν γίνει. Είμαστε νέα διοίκηση, αναλάβαμε το Φεβρουάριο και στους τελευταίους αγώνες, τελευταίους 10 αγώνες δηλαδή, έγινε και όλη η ανατροπή, ήμασταν τελευταίοι. Μας θεωρούσαν όλοι καταδικασμένοι. Τα παιδιά κυρίως και ο προπονητής, ο Γιάννης Ζωτάκουρης, κάνανε πολύ καλή προσπάθεια, δώσανε ό,τι είχαν και δεν είχαν. Για εμάς δηλαδή τα παιδιά φέτος είναι νικητές, όπως έγινε η κατάσταση. Και όλα καλά. Θα προγραμματίσουμε το τι πρέπει να κάνουμε για τον χρόνο, ώστε να είμαστε δυνατοί. Πάντα με παιδιά από τις ακαδημίες μας και σήμερα στην αποστολή. Τα περισσότερα παιδιά, το 80% ήταν από τις ακαδημίες δεν τα αφήσει. Σίγουρα εννοείται ακόμα, πρόεδρε, αλλά να πούμε ότι στόχος είναι η άμεση επάνωδος στην Α κατηγορία για τη Δάφνη Παλαιού Φαλήρου. Αν όλα πάνε καλά, κανείς δεν λέει όχι σε αυτό, έτσι. Αλλά κυρίως πρέπει να δουλέψουμε με τα παιδιά τα δικά μας, το Φάλιρο, να κάνουμε κάποιες αλλαγές που θέλουμε προς το καλύτερο σαν διοίκηση. Και μακάρι να έρθει η άνοδος και την πρώτη χρονιά. Δεν είναι αυτός ο σκοπός όμως. Ο σκοπός είναι να χαίρονται τα παιδιά το ποδόσφαιρο, να έχουμε καλές ακαδημίες, να τροφοδοτούμε την αντρική ομάδα και από εκεί πέρα. Ό,τι έρθει. Και έχετε και αρκετά παιδιά, νομίζω, έτσι. Έχουμε αρκετά. Δόξα τω Θεώ. Πόσα είναι? Είναι πάνω από 250 παιδιά στις ακαδημίες μας. Έχει χαρά. Και το γήπεδο φτιάχτηκε. Το γήπεδο είναι καινούριο, επειδή η Δημοτική Αρχή βοηθάει όσο μπορεί, με σε καταστάσεις κτλ.
Για το σημερινό παιχνίδι έχω να πω ότι σε γενικές γραμμές ήμασταν καλύτεροι ως ομάδα από τη Δάφνη Παλαιού Φαλήρου. Το επιβεβαιώσαμε ειδικότερα στο δεύτερο ημίχρονο. Το πρώτο ημίχρονο θα έλεγα δεν ήταν μοιρασμένο από την μεριά λόγω δυνατότητας ομάδας. Απλά ήταν το άγχος το οποίο μας είχε κυριεύσει, όπως και την αντίπαλη ομάδα φυσικά. Στο δεύτερο ημίχρονο που μας έφυγε λίγο το άγχος, δείξαμε και την ανωτερότητά μας σε αυτό το παιχνίδι. Και ευχόμαστε, όπως είπες και εσύ, αύριο να πάνε όλα σωστά τα πράγματα και να μείνουμε μετά από πολύ κόπο και πολύ μεγάλη προσπάθεια στην κατηγορία, γιατί θεωρώ ότι το έχω δηλώσει κατ' επανάληψη ότι ο όμιλος, προσωπική μου άποψη είναι ότι θα έπρεπε να είναι μέσα στις 6-7 καλύτερες ομάδες του ομίλου μας, αλλά από συγκυρίες οι οποίες τώρα δεν είναι η κατάλληλη στιγμή να τα συζητήσουμε, έχει βρεθεί σε αυτήν την κατάσταση. Το δεύτερο ημίχρονο, τι άλλαξες coach και έτσι ανέβηκε και η ομάδα? Τίποτα κυριολεκτικά. Απλά είπαμε, συζητήσαμε στα αποδυτήρια ότι πρέπει να ηρεμήσουμε και να παίξουμε αυτό το οποίο βλέπουμε στις προπονήσεις και κάνουμε στις προπονήσεις. Δεν υπήρχε, υπήρχε άγχος. Το άγχος μας βάραινε τα πόδια και όχι τίποτε άλλο. Τίποτε άλλο. Αν και αργά, στο τέλος της χρονιάς, καταφέραμε, δείξαμε τι αξίζουμε, δείξαμε ποιοι είμαστε. Ότι άδικα βρισκόμαστε στη διαδικασία του μπαράζ, δύο μπαράζ κιόλας. Ένα κατάταξη με το Καματερό και ένα τώρα. Ευχόμαστε να πάνε όλα καλά αύριο, να μην πέσει καμία αθηναϊκή ομάδα και να συνεχίσει ο περιστερίος στη ΑΕΠΣΑ. Και στα δύο παράζει υπήρχε άγχος, νιώθαμε βαριά τα πόδια, είναι μεγάλη πίεση. Παίζεις όλη τη χρονιά σε ένα παιχνίδι, μια και έξω. Δεν υπάρχει κάτι άλλο, να περιμένεις κάποιο άλλο αποτέλεσμα. Είναι μια και έξω, είναι το παιχνίδι, καθορίζεις εσύ τον εαυτό σου. Πέρασε ο χρόνος, πατούσαμε καλά και σιγά σιγά ξεπερνούσαμε το άγχος.